Γεια σας και καλώς ήρθατε. Αυτό είναι το δεύτερο μάθημα ελληνικών, το οποίο είναι μεγαλύτερο σε διάρκεια. Μετά από αυτό το μάθημα θα ρωτήσω ξανά και το είδος μαθήματος με το μεγαλύτερο ποσοστό θα κερδίσει. Έτσι θα συνεχίσω με αυτό. Εδώ στο The Online Greek Tutor θέλουμε να σας βοηθήσουμε να μάθετε ελληνικά. Αυτή είναι η αποστολή μας και ελπίζουμε να τα καταφέρουμε. Πάμε λοιπόν στο μάθημά μας. Η μαθήτριά μας Αρμπίν μας έστειλε μία ερώτηση. Πώς χρησιμοποιούμε τις λέξεις μόνος, μόνη, μόνο στα ελληνικά? Έτσι αποφάσισα να κάνω ένα μάθημα στο οποίο θα σας εξηγήσω πώς να χρησιμοποιείτε αυτό το επίθετο. Είναι γενικότερα ένα πολύ χρήσιμο επίθετο και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε πολλές περιπτώσεις στα ελληνικά. Το επίθετο μόνος έχει τρεις διαφορετικές χρήσεις. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Μπορούμε να πούμε «Έμεινε μόνος στη ζωή». Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν έχει κανένα μαζί του. Είναι μονάχος του ή μοναχός του. Δεν έχει συντροφιά κανένα. Όταν κάποιος πει αυτή την έκφραση, συνήθως εννοεί ότι η γυναίκα κάποιου έχει πεθάνει ή όλοι οι συγγενείς του τον έχουν εγκαταλείψει. Μπορείτε επίσης να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλες περιπτώσεις. Μπορείτε να πείτε «Μου αρέσει να είμαι μόνος το πρωί. Δεν θέλω να μου μιλάει κανείς». Επίσης, κάποια γυναίκα που δεν παντρεύτηκε και θεωρεί ότι αυτή είναι η καλύτερη επιλογή μπορεί να πει «Όταν είσαι μόνη μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Κανείς δεν σου λέει τίποτα». Οι παντρεμένοι πρέπει συνεχώς να κάνουν υποχωρήσεις. Το συγκεκριμένο επίθετο, όταν χρησιμοποιηθεί με το άρθρο, έχει μία διαφορετική έννοια. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Λέμε, ο Κώστας ήταν ο μόνος που έτρεξε να βοηθήσει. Τι σημαίνει αυτό? Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι κανένας άλλος εκτός από τον Κώστα δεν πήγε να βοηθήσει. Είναι ο μοναδικός που το έκανε. Πολύ χρήσιμη και αυτή η χρήση του επιθέτου. Άλλα παραδείγματα είναι το μόνο του όνειρο είναι να δει τον γιο του να σπουδάζει γιατρός ή η μόνη μου επιθυμία είναι να γίνω πατέρας. Επομένως, αυτό το επίθετο όταν χρησιμοποιηθεί με το άρθρο είναι συνώνυμο με το μοναδικός. Η τρίτη χρήση του επιθέτου αυτού είναι με την προσωπική αντωνυμία. Λέμε μόνος μου, μόνη σου κτλ. Στην ουσία εδώ η λέξη δεν είναι πια επίθετο αλλά αντωνυμία. Μπορείτε να πείτε πρέπει να βρεις τη λύση μόνος σου ή το έκανε αυτό από μόνος του. Εδώ σημαίνει ότι το έκανε χωρίς τη συνοδεία ή την βοήθεια από κανέναν. Άλλα παραδείγματα είναι θα πάω μόνος μου στη συνέντευξη. Δεν έχω ανάγκη τη βοήθεια κανενός. Να θυμάστε ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την αντωνυμία αυτή σε όλα τα γέννη. Μόνος, μόνη, μόνο, μαζί με τις προσωπικές αντωνυμίες. Μου, σου, του, μας, σας, τους. Επίσης, είναι καλό να γνωρίζετε και το αντίθετο αυτής της αντωνυμίας που είναι με παρέα ή μαζί με κάποιον άλλον. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε «Δεν το έκανα μόνος μου αυτό, το έκανα μαζί με τον Νίκο» ή «παρέα με τον Νίκο». Τέλος, είναι πολύ σημαντικό να μην μπερδεύετε το επίθετο μόνος με το μονός. Όταν λέμε μονός εννοούμε
αυτόν που αποτελείται από μόνο ένα στοιχείο σε αντίθεση με το διπλός ή τριπλός κτλ. Που αποτελούνται από πάνω από ένα στοιχείο. Ένα παράδειγμα χρήσης του μονός είναι το κρεβάτι. Λέμε μονό κρεβάτι σε αντίθεση με το διπλό κρεβάτι. Επίσης οι αριθμοί 1, 3, 5 κτλ. Ονομάζονται μονοί αριθμοί, ενώ οι αριθμοί 2, 4, 6 ονομάζονται ζυγοί αριθμοί. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω ότι απάντησα στην ερώτηση της Αρμπίν. Αν έχετε ερωτήσεις, μην διστάσετε να μας ρωτήσετε. Θα πάρετε απάντηση με ένα βίντεο μάθημα σύντομα. Παρακολουθήστε τώρα το επόμενο μάθημα που εμφανίζεται στην οθόνη σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!